Ναι. Α, έλα, Αντώνη, ναι. Συγχαρητήρια. Σε είδαμε και σένα στις ειδήσεις. Μισό λεπτό. Εύα, ο πατέρας σου. Όχι, όχι, δεν μπορούμε να έρθουμε. Δεν μπορούμε να έρθουμε γιατί εγώ έχω δουλειά στο σχολείο, γι' αυτό. Πάρτε μισό λεπτό. Έλα, μπαμπά. Άμα είναι να τον θαυμάσουμε, παίρνει τηλέφωνο. Αλλιώς, άκου Θράσος, μας κάλεσε στην απονομή. Ποιος κάλεσε, εσένα και τα κορίτσια? Μα να μην δουν τον πατέρα τους να βραβεύεται. Μαμά, μην ανακατεύεσαι. Σε θέλει. Ναι, θέλω να σου μιλήσει. Ναι. Έλα, τι γίνεται, τι κάνεις? Ναι, μπράβο, χάρηκα πάρα πολύ για το βραβείο. Όχι, το άξιζες. Εγώ πάντα πίστευα σε σένα. Απ' τη χαρά μου το έκανα αυτό. Ναι. Ναι, να βρεθούμε, βεβαίως. Ναι, εκεί, βέβαια, σε χάνω. Τι να βρεθούμε, βρε Διονύση. Αφού ο άνθρωπος με κάλεσε. Τώρα τι θα πάρεις τα νόμια, τι δώρο θα πάρεις στη Βίκη τα Χριστούγεννα? Ξέρω εγώ μόνο κάτι πρακτικό. Καμιά από αυτές τις παρκετέζες που διαφημίζουν ή καμιά ξυριστική μηχανή για τα ποδαράκια. Ωραίο δώρο. Είναι δώρο αυτό για τα Χριστούγεννα, ρε. Εγώ θα πάρω το ίδιο άρωμα σε όλες μου τις επόμενες. Για να μην μπερδεύομαι. Συνεχίστε, δεν θέλω να εκνεύεις το νερά μου. Τι δώρο θα πάρει στη πεθερά μου, αυτή θα σου πάρει οπωσδήποτε. Τι δώρο να την πάρω, ξέρω εγώ τι δώρο να πάρω. Εγώ δεν ξέρω από αυτά. Το πολύ να πάρω αυτή την ξυριστική μηχανή που είπε ο Μάκης, να ξυρίσει το μουστάκι της. Ή να της πάρω ένα φήμοτρο. Όχι, θα της πάρω ένα μπαστούνι. Δεν έχουμε ιδέα πώς να συμπεριφερθούμε στη ζωή. Πάω τώρα σιγά σιγά, έχω να ανεβάσω πράγματα από την αποθήκη. Γεια σου, αγάπη. Γεια σας, αγαπούλα μου. Πού είναι αυτά τα φετιά, παιδιά? Ποιος είναι? Από το σπίτι. Ελπίζω να είναι ο μπαμπάς, να κατάλαβε το λάθος του και να τις έδιωξε από το σπίτι. Ναι. Δεν μου λες τι δώρα πήρατε στα κορίτσια? Ακόμα δεν έχουμε... Ακόμα δεν? Γελοί, καραγκιόζδες. Η Ελένη σας πήρε ένα σωρό δώρα, βιντεοκάμερες, παιχνίδια, ηλεκτρονικά και δεν ξέρω τι άλλο. Και τα κορίτσια μου γεμίσει δώρα κάτω από το δέντρο. Τσακιστείτε να τους πάρετε δώρα. Τσακιστείτε! Τι έπαθες? Κόπηκα. Δεκανιάρη, συνέλθε μη σε συνεφέρω. Τι είναι, τελείωσες εδώ το... Ναι, όλα έτοιμα αφεντικό, εδώ. Μόνο ακριβώς έχεις, 2 φορές σε παρακαλώ, έτσι. Ρέσει τον κόρακα. Είμαι και ο πρώτος, πες το είμαι, αφού είμαι. Για να μην είσαι τελευταίος, μάς τα πράγματα και φύγει. Στο στάδιο Καραϊσκάκη, υποδέχτηκε για πρώτη χρονιά, ήσαν πάντως να βρουν το δρόμο προς τα δίκτυα. Από αυτό το φάουλ του Ριβάλντο, η κεφαλιά του Γεροντή Στολτίδη. Γκολ, αγάπη μου, γκολ! Έξαλλοι πανηγυρισμοί. Τι τώρα? Χάρη στο στα δίκτυα, από αυτό το φάουλ του Ριβάλντο, η κεφαλιά του Γεροντή. Έτσι, τι? Τι προβλήματα? Ο Σπύρος. Τι έπαθε ο Σπύρος? Τώρα στα γεράματα ανακάλυψε το μελόνι το λουκουμπά. Τι κάνει? Το ξεσκονίζει το μιλφέι. Ποιο μιλφέ, παιδί μου? Το γυαλίζει το πόμολο. Δεν καταλαβαίνω, τι μου λες? Θα σου το πω μια και καλή να το καταλάβεις. Τη βάζει την όπιστε. Είναι γκέι ο Σπύρος! Φωνάζει να μας πάρουν χαμπάρι, θα γελάει και το κοτόπουλα στα μέγαρα. Έτσι και το μάθει ο Φώτης, ο Μάκης, τα παιδιά, οι κόρες σου, η μάνα σου. Καήκαμε μετά. Α, η μάνα μου, αυτό ήθελα να σου πω. Και εγώ ήθελα να σου πω για τη μάνα σου. Λίγο μακριά αυτές τις μέρες. Δεν μπορώ, Ελένη μου, δεν μπορώ να είναι συνέχεια μες στα πόδια μου. Εντάξει, να έρθει τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά, αλλά μόνο τότε, έτσι. Έτσι και καταλάβει και για τον Σπύρο, δεν μας ξεπλένει ούτε ο Ατλαντικός. Άμμο το μπλέξιμο. Μπλέξιμο, λέει, τώρα πήγα να εκδηλωθεί η τρελή. Και η μάνα μου. Όχι, παιδί μου, ο Σπύρος. Ώστε το λιώνει το κερί ο Σπύρος. Μάκι μου, μπαμπουράκι μου, λιονταράκι μου, εσύ. Γιατί απαριθμείς τα ζώα του δάσους? Έχετε τα δώρα σου, με συγκίνησε πολύ. Δεν μπορούσες να περιμένεις ως την παραμονή των Χριστουγέννων, δεν άντεξες. Μα ξέρεις, δεν το τύλιξα ακόμα. Πώς, τυλιγμένο ήταν και είναι υπέροχο. Έλα. Και σου υπόσχομαι ότι αυτή τη φορά δεν πρόκειται να το χάσω. Ναι, ξέρεις τι γίνεται, ο παστούρμας. Δεν με νοιάζει αν έφαγες παστούρμα, δεν με νοιάζει καθόλου. Με φτάνει που θυμήθηκες το κολλιέ. Το κολλιέ? Ναι, είμαι ίδιο. Ολόγια, ναι. Είχα καταστεναχωρηθεί όταν το έχασα. Αλλά κοίτα. Δεν μπορώ να το πιστέψω πως βρήκες κάποιον που του μοιάζει τόσο πολύ. Δηλαδή, δεν φανταζόμουν ότι θα το θυμάσαι μετά από τόσα χρόνια. Ναι, γιατί το φανταζόμουν εγώ. Ξεχνιέται αυτό το κολλιέ, τι λες τώρα? Είχαμε πάει εκδρομή. Ναι. Θυμάσαι πότε? Πώς δεν θυμάμαι, Πρωτοχρονιά. Πρωτομαγιά, μπράβο. Θυμάσαι πού? Στην Πάρνηθα. Στη Σταμάτα πια. Τότε είχα χωρίσει με τον Αλέξη και εσύ με φλέρταρες και μου έδειχνες ποια χόρτα τρώγονται. Θυμάμαι, δεν είχα αφήσει ραδί και βρούβα στην περιοχή. Και σκύψε, εσύ έχω πάει, το χάσα το κολλιέ. Και σε έφαγα και με την κρίνια μου στην επιστροφή. Χάλια εκδρομή. Ναι, χάλια εκδρομή. Ξέρεις όμως τι γίνεται? Όχι, δεν θέλω να ξέρω τίποτα. Εντάξει. Δεν θέλω να ξέρω, μου φτάνει που θυμάσαι ότι ζήσαμε. Ότι θυμάμαι. Θυμάμαι.
Πώς σας φαίνομαι? Άρχοντας, Έλα ρε, βάλτε σιγά τέτοιο που να σε δούμε. Τρελός, ρε. Τους ακριβώς. Τώρα ρε παιδιά είμαι εγώ για τέτοια. Γιατί, κούκλος. Όχι, δεν λέω για τα ρούχα. Είμαι εγώ για το προεδρικό μεγαρό. Εσύ δεν είσαι αγόρι μου. Εσύ δεν είσαι, εσύ κι αν είσαι. Αν δεν είσαι, εσύ ποιος είναι. Δεν έχουμε κύριε Ρεσίλη. Πρέπει να βγάλω ως προπρόσωπο και την Ελένη. Κατάλαβες. Πάμε. Πού? Κάπου αλλού, γιατί εδώ είναι πολύ ακριβά, ρε παιδί μου. Να βρούμε κάτι το 500. Ναι. Πώς σας φαίνεται? Δεν έχω βάλει καλύτερο κουστούμι. Ειλικρινά σας το λέω, δεν έχω βάλει καλύτερο κουστούμι. Αλλά κοιτάξτε τι γίνεται. Υπάρχουν μερικά θέματα. Δηλαδή αυτό αν δεν κάθεται, δεν ξέρω αν γίναμε σαφείς. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητές κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη τιμή για μένα αυτό το βραβείο και για να μην αγχώνομαι θα σκεφτώ την πρώην γυναίκα μου με τον ίν άντρα της σε μια παραλία χωρίς ρούχα. Πήγαινε έξω, Σύριο. Είστε ο... Το γελίο ανθρωπάκι με τα γλυψίματα. Ποιος τα λέει αυτά? Αντώνης Παλαιολόγος. Διονύσης Μαυροτσούκαλος. Λοιπόν, Διονύση, άσε τις μαλακίες και σκέψου κάτι καλό για απόψε. Όχι αυτά με τις παραλίες και τα ρούχα. Να σκεφτούμε το 74, τα 11 που ρίξαμε στο Φωστήρα και το διαλύσαμε. Το 83 που διαλύσαμε τον Άγιαξ. Για να μην πω για την 4 στη Λεωφόρο. Και τα 2 διπλά που φέρουμε φέτος στο Champions League εκτός έδρας. Πώς μου διέφυγαν αυτά. Ολυμπιακέ, ομάδα μου. Λοιπόν αδερφέ, αύριο είναι παραμονή. Δεν μένει παρά να το γιορτάσουμε. Να φάμε, να πιούμε, να χορέψουμε, να γλεντήσουμε και από εδώ πάνε κι άλλοι. Από εδώ πάνε κι άλλοι, αλλά οι άλλοι από που πάνε σαν και εμένα. Έλα, είπαμε δεν είσαι, μην επιμένεις, δεν είσαι. Ναι, αλλά αν ήμουνα. Αν ήσουν θα βλέπαμε τι τα κάναμε. Λοιπόν, μια και κλείνουμε νωρίς, λέω να πάμε στο σπίτι, να μαγειρέψουμε. Εσύ θα αναλάβεις τη γαλοπούλα. Είδες, το έχεις, δεν το έχεις, πάλι στη μαγειρική με έριξες. Όχι, το λέω επειδή μαγειρεύεις καλά, ρε, γι' αυτό. Ναι, καλά, εντάξει, θα βάλω κάστανα, θα βάλω κουκουνάρι, θα βάλω δαμάσκηνα, σταφίδες. Κανένα σίκο μην ξεχάσεις να βάλεις. Το πιάσε το υπονοούμενο. Πάμε! Τα κλειδιά μην ξεχάσεις. Τσιμπάει.